Σικ-σακ σοκ. Φτάσαμε στο ξενοδοχείο, πηγή Τερλαμπά. Πάμε, κάνει ψόφο. Πω, κρύο. Μιλάμε για σοβαρό κρύο. Έχει πολύ κρύο. Ναι. Welcome. Πάμε. Κρύο. Καλέ, τι ωραίο που είναι. Oh my god, να ξύπναγα κάθε μέρα έτσι. Πω, έχω παγώσει. Πάμε να βρούμε να φάμε πρωινό. Λοιπόν, πήγαμε τώρα στο ξενοδοχείο, είναι νωρίς ακόμα για να μπούμε και μας είπε η κυρία και μας πρότεινε να πάμε για καφέ και πρωινό στο καφέ που έχει το χιονοδρομικό κέντρο, οπότε πάμε προς Ζήρια. Keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you. Φτάσαμε χιονοδρομικό, αλλά απαγορεύεται να πάμε στο Ζήριας που είναι εκεί πέρα με αμάξι, οπότε θα πάμε με τα πόδια. Είναι κάπως μακριούτσικα, θα σας κάνω zoom, εκεί. Οπότε θα ανεβούμε με τα πόδια, που εντάξει δεν είναι η διαδρομή, απλά κάνει κρύο. Δεν είναι πολύ ωραία. Είναι τέλεια. Ανεβήκαμε! Τα καταφέραμε! Εσύ τι θα πάρεις? Εντάξει, ψιλοαπογοητευτήκαμε από το καφέ, δεν μπορώ να πω. Γιατί όταν φτάσαμε εμείς, προφανώς ήταν νωρίς, δεν είχε ανοίξει ακόμα η κουζίνα. Δεν είχαν τίποτα για πρωινό, μας φέρανε μια χορτόπιτα που ήταν πανιασμένο το φύλλο και φαινόταν ότι ήταν ξαναζεσταμένη. Και λίγα λεπτά αργότερα ήρθαν και κάτσανε δίπλα μας σε ένα άλλο τραπέζι και προφανώς άνοιξε η κουζίνα τότε και είχε πολύ μεγάλη ποικιλία σε πρωινό, αλλά αφού ζητήσαμε πρωινό θα μπορούσαν να μας πούνε ότι ξέρετε ανοίγει σε 20 λεπτά η κουζίνα, σε μισή ώρα. Δεν ενημερωθήκαμε. Τέλος πάντων, εντάξει, γενικά λίγο μέτριο. Δεν τρελάθηκα. Τώρα πάμε στα μεσαία Τρίκαλα μάλλον, να κάνουμε έτσι μια γύρα, να δούμε τι γίνεται και εκεί. Και να πω ότι όση ώρα καθόμασταν σκεφτόμουν πόσο πολύ μου αρέσουν οι διακοπές το χειμώνα. Τα προτιμώ από το καλοκαίρι 1000 φορές. Και επίσης μου αρέσει να πηγαίνω σε περιόδους που δεν έχει πολύ κόσμο. Το προτιμώ 1000 φορές τώρα παρά να ερχόμουν μια εβδομάδα πριν που ήταν η καθαρά Δευτέρα, ας πούμε. Τώρα είναι φανταστικά. Δεν έχει κόσμο, το ευχαριστιέσαι. Οπότε πάμε και προς τα κάτω. Έχω δει και κάτι ωραία μαγαζάκια έτσι που θέλω να πάω να ψωνίσω, κάτι τοπικά. Και αυτά. Τα λέμε σε λίγο. Τι ωραίο μαγαζάκι ρε. Το σπίτι των γεύσεων. Θα μπούμε. Αποκλείεται. Λοιπόν, μπήκαμε στο δωμάτιο, αυτό είναι το μπάνιο μας. Από εδώ είναι το κρεβάτι
μπαλκοντζάκι, τηλεορασούλα και έχει και υπέροχη θέα έξω. Και έχουμε και πάνω άλλον ένα χώρο που έχει άλλο ένα κρεβάτι. Να το. Και αυτό είναι το δωμάτιό μας. Η ώρα είναι 7, μας πήρε ο ύπνος. Τώρα ξυπνήσαμε και πάμε για φαγητό. Τελικά η ώρα έχει πάει 7 και τώρα πάμε να φάμε για μεσημέρι. Και τι ωραία που είναι. Πόσο είπες ότι έχει ένα βαθμό? 3, λέει, αίσθηση είναι σαν ένα. Καλό. Η απόλυτη ησυχία. Δεν περνάει αυτοκίνητα. Μ' αρέσει που είναι ακόμα λίγο χριστουγεννιάτικη διακόσμηση. Keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. Έρθετε Τρίκαλα Κορινθίας, θα φάτε οπωσδήποτε στο όπως παλιά. Οπωσδήποτε, καταπληκτικό μαγαζί. Ωραία μουσική, ωραία εξυπηρέτηση, ωραίο φαγητό, τέλειο, δεν αφήσαμε τίποτα, έχουμε σκάσει αυτή τη στιγμή. Τώρα που θα πάμε? Πάμε βόλτα. Μίλα καλέ. Βόλτα. Πάμε. Το μόνο ότι έχουν ξεχάσει λίγο το χριστουγεννιάτικο δεκόρ, παντού. Ναι. Παντού και στο ξενοδοχείο μας, είδες, έχουν φωτάκια. Να, εδώ έχει και αστέρια. Keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden. Μόλις ξεκινήσαμε για το ρέμα των μήλων, βασικά όχι μόλις, έχουμε ξεκινήσει λίγη ώρα και τώρα είμαστε μέσα στο δάσος και είναι μαγικό, θα σας δείξω. Ούτε ένα τηλέφωνο δεν παίρνεις, κάποτε μιλούσαμε. Λοιπόν, φτάσαμε ρέμα των μήλων. Για να δούμε. Ωραία φαίνεται. Απλά να ξέρετε ότι η διαδρομή είναι λίγο δύσκολη. Είναι 20 λεπτά, 25 μόνο στροφές. Και δεν έχει τίποτα. Δεν έχουμε πιει ακόμα καφέ. Η ώρα είναι 11, δεν ξέρω τι ώρα είναι. Γιατί όλα είναι κλειστά. Από τα Τρίκαλα που ήμασταν εμείς μέχρι να έρθουμε εδώ, όλα ήταν κλειστά. Δεν έχει τίποτα. Αχ, τι ωραία. We're gonna keep it low key, keep it soft. Α, ο μικρός καταράκτης. Ωραία είναι. Φύση. Φύση. Ναι, μόνο φύση. Δήμος Ευρωστήνης. Όμορφα είναι. Να τα παπάκια, μωρέ. Τι ωραία που είναι. Έχει και για να καθίσετε εδώ, άμα θέλετε. Άμα έχετε πάρει δηλαδή πρωινό, καφέ και τα λοιπά. Έχει να καθίσετε και είναι όμορφα. Πάμε. Πάμε να πιούμε καφεδάκι επιτέλους. Γατουλίνια, γατουλίνια, μικρούτσικα. Ω, θέα. We're gonna keep it low key, keep it
it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden. I never